Καλησπέρα σε όλους, για άλλη μια φορά στο Τέχνης και Εκπαίδευση. Είμαι ο Χάρης και σήμερα θα μιλήσουμε για τον ηλεκτρομαγνητισμό ή μάλλον για τη σχέση του ηλεκτρισμού και του μαγνητισμού. Οι ιδιότητες του μαγνήτη ανακαλύφθηκαν το 600 π.Χ. περίπου από ένα τύπο που το λέγανε Θαλή. Ο Θαλής ο Μιλήσιος ο Σοφός ανακάλυψε στην περιοχή Μαγνησίας στην αρχαία Μικρά Ασία ένα ορυκτό με ελκτικές ιδιότητες που λεγότανε μαγνητίτης. Εμείς ξέρουμε βέβαια τη Μαγνησία που έχει πρωτεύουσα το Βόλο. Σήμερα οι εφαρμογές του μαγνήτη είναι άπειρες, από την πυξίδα, τους μαγνητικούς τομογράφους και τα μαγνητάκια ψυγείου. Ο Έρστετ ανακάλυψε ότι το ρεύμα έχει μαγνητικά αποτελέσματα. Ο Αμπέρ, Αραγκό και Χένρι, μετά τα πειράματα του Έρστετ, έφτιαξαν τους πρώτους ηλεκτρομαγνήτες. Πριν από 150 χρόνια δημιουργήθηκαν οι πρώτοι ηλεκτρικοί κινητήρες, τα τρυπάνια, τα τρόλεϊ, που ξέρετε αυτά που πετάγεται το καλώδιο από πίσω και βγαίνει ο οδηγός να το φτιάξει, και τα γνωστά σε όλους πλυντήρια. Σήμερα το ρεύμα πηγαίνει παντού με διάφορους τρόπους. Μέχρι και κάτω από την επιφάνεια της θάλασσας έχουμε καλώδια ρεύματος. Ο μαγνήτης έλκει κυρίως τρία μέταλλα: το σίδηρο, το νικέλιο και το κοβάλτιο. Όλοι σας έχετε δει μία μορφή μαγνήτη, μία ράβδο, κάτι που μοιάζει με πέταλο. Οι ιδιότητες του μαγνήτη οφείλονται στον τρόπο που κινούνται τα ηλεκτρόνια γύρω από τους πυρήνες των ατόμων του μαγνήτη. Ο πλανήτης μας είναι γεμάτος με ηλεκτρικά φορτία. Έτσι έχει το βόρειο και το νότιο πόλο, όπως έχουν οι μαγνήτες. Υπάρχουν δύο ειδών μαγνήτες. Αυτοί που είναι ορυκτοί, δηλαδή τους βρίσκουμε, και αυτοί που τους φτιάχνουμε εμείς τεχνητοί, χρησιμοποιώντας τον ηλεκτρισμό. Τα γνωστά σε όλους αποδημητικά πουλιά, οι πελαργοί, τα χελιδόνια, αντιλαμβάνονται το μαγνητικό πεδίο της γης και έτσι βρίσκουν τον προορισμό τους ακόμη και μέσα στο σκοτάδι. Άλλες εφαρμογές των μαγνητών μπορούμε να βρούμε στα μεγάφωνα, τα ηχεία, τους ηλεκτρικούς κινητήρες, το ακουστικό τηλεφώνου, σε κάποιες κασέτες ήχου, ακόμη και στην κάρτα του ATM που σηκώνουμε λεφτά. Αν περάσει ρεύμα από έναν αγωγό, τότε αυτός έχει μαγνητικές ιδιότητες, οπότε αν του βάλεις κοντά μία βελόνα, τότε αυτός θα την τραβήξει προς το μέρος του. Το 19ο αιώνα ήθελαν να ξεφύγουν από τα άλογα, τις άμαξες και όλα αυτά. Έτσι, προς τα τέλη του 19ου αιώνα και στις αρχές του 20ου, το 1900 και μετά, άρχισαν να εμφανίζονται διάφορα αμάξια. Σήμερα έχουμε φτάσει σε σημείο να βλέπουμε αμάξια σαν και αυτά εδώ. Αν σκεφτούμε τι μέσα μεταφοράς έχουμε σήμερα, μας έρχονται στο μυαλό διάφορα. Λεωφορεία, πλοία, αεροπλάνα, όλα αυτά έχουν μηχανές εσωτερικής καύσης με πετρέλαιο. Όμως το τραμ, το μετρό, ο σιδηρόδρομος και τα τρόλεϊ έχουν ηλεκτροκινητήρες. Το 1881 ο Βέρνερ Ζίμες εγκαινίασε το τραμ στο Βερολίνο. Το τραμ δεν πήγαινε πάνω από 20 χιλιόμετρα την ώρα, αλλά δεν είχε ρήπους ούτε έκανε πολύ θόρυβο. Άραγε, ποιες συσκευές έχουν ηλεκτρικό κινητήρα? Αμέσως μας έρχονται στο μυαλό ο ανεμιστήρας, τα ηλεκτρικά παράθυρα, το πλυντήριο, το ψυγείο. Ο Έρστετ το 1820 είχε ξεχάσει μια μαγνητική βελόνα σε έναν αγωγό και αυτή άρχισε να κινείται. Έτσι κατάλαβε ότι αν περάσει ρεύμα μέσα από έναν αγωγό, αυτός γίνεται μαγνήτης. Όλοι ξέρουμε τα ιαπωνέζικα εναέρια τρένα. Όχι σαν και αυτό εδώ που γίνεται χαμός, αλλά μιλάω για τα άλλα, τα εναέρια τρένα, των οποίων οι ράγες απέχουν 1/100 από τις ράγες που είναι από κάτω. Το πιο γρήγορο τρένο στον κόσμο βρίσκεται στην Ιαπωνία και μπορεί να φτάσει μέχρι και 500 χιλιόμετρα την ώρα.
Οι Faraday και Henry απέδειξαν ότι αν ένας μαγνήτης περιστραφεί μέσα σε ένα ποινίο, τότε αυτό διαρρέεται από ρεύμα. Ο Faraday για πολλά χρόνια είχε στην τσέπη του γυλαίκου του ένα μαγνήτη και ένα ποινίο για να του θυμίζουν ότι δεν είχε ανακαλύψει πως η περιστροφή του ενός μέσα στο άλλο παράγει ρεύμα. Τελικά το 1831 με ένα πείραμα το απέδειξε. Οι γεννήτριες μετατρέπουν κάθε μορφή ενέργεια σε ηλεκτρική. Οι πιο χαρακτηριστικές είναι οι βενζινοκίνητες και οι πετρελαιοκίνητες. Μια πολύ ωραία περιγραφή από τον Πιτσιρίκο για ένα δυναμό που είναι ακριβώς μια γεννήτρια. Την οποία όταν τη γυρίζουμε περιστρέφεται ένας μόνιμος μαγνήτης που έχει μέσα του γύρω από κάποια ποινία. Συνοψίζοντας, οι μαγνήτες μπορεί να είναι φυσικοί ή τεχνητοί. Οι φυσικοί δημιουργήθηκαν χάρη στο μαγνητικό πεδίο της Γης, ενώ οι τεχνητοί κατασκευάζονται από συρριδομαγνητικά υλικά με τη βοήθεια του ηλεκτρικού ρεύματος. Η μαγνητική δύναμη ασκείται με επαφή αλλά και από απόσταση. Οι ομώνυμοι μαγνητικοί πόλοι αποθούνται, ενώ οι ετερόνυμοι έλκονται. Όταν ένα καλώδιο διαρρέεται από ηλεκτρικό ρεύμα, αποκτά μαγνητικές ιδιότητες. Όταν ένα καλώδιο που διαρρέεται από ρεύμα έχει τη μορφή ποινίου, οι μαγνητικές ιδιότητες είναι εντονότερες. Τοποθετώντας μια ράβδο από σίδηρο στο εσωτερικό ενός ποινίου, φτιάχνουμε έναν ηλεκτρομαγνήτη. Οι μαγνητικές ιδιότητες του ηλεκτρομαγνήτη είναι πολύ πιο έντονες από αυτές του ποινίου. Όταν ένας μαγνήτης περιστρέφεται μέσα σε ένα ποινίο, τότε το ποινίο διαρρέεται από ηλεκτρικό ρεύμα. Αυτό το φαινόμενο αξιοποιείται στις γεννήτριες. Οι γεννήτριες είναι συσκευές που προκαλούν τη ροή του ηλεκτρικού ρεύματος, μετατρέποντας ενέργεια διαφόρων μορφών σε ηλεκτρική. Αυτή ήταν άλλη μια ψηφιακή αφήγηση από το Τέχνες και Εκπαίδευση. Ήμουν ο Χάρης. Παρακαλώ κάντε subscribe για να με βοηθήσετε να συνεχίσω αυτό που κάνω, και όποιος θέλει να δει περισσότερα για τον ηλεκτρομαγνητισμό μπορεί να επισκεφτεί τη σελίδα του FET Colorado. Να μην ξεχάσω να αναφέρω ότι τα κινητά και τα κουδούνια είναι επίσης εφαρμογές του ηλεκτρομαγνητισμού και τα χρησιμοποιούμε τόσο πολύ αυτές τις μέρες. Να είστε καλά και πάλι, σας χαιρετώ.